κοτόπουλο και το έχουμε πλύνει πολύ καλά. Το βάζουμε στην κατσαρόλα. Θα συμπληρώσουμε νερό να σκεπάσει το κοτόπουλο. Δηλαδή μέχρι να σκεπάσει δεν χρειάζεται. Ναι, λίγο ίσα να το σκεπάσει. Δυνατή φωτιά, την κατσαρόλα. Αυτό. Θα το αφήσουμε, μόλις αρχίσει να πάρει βράση θα το ξαφρίσουμε. Τώρα προς το παρόν το κάνουμε. Τα υλικά μας. Θα σου βγάλω και το ρύζι. Θα κάνουμε πιλά. Ας τα βάλτε κανονικό. Είναι κίτρινο ρύζι και γλασέ. Με αναλογία 2:1. Θα δείξουμε αυτό. Περίπου 1/4. Εδώ τώρα να δεις. Ναι. Ξεκινάμε να ξαφρίζουμε. Το κλείνουμε λίγο και περιμένουμε πάλι σε 1-2 λεπτάκια. Okay. Έχουμε χαμηλώσει τη φωτιά, έτσι, από ό,τι φαίνεται. Όχι, η φωτιά δεν είναι χαμηλωμένη, είναι ακόμα στο full. Απλά δεν έχει ξεκινήσει να παίρνει βράση, τώρα θα ξεκινήσει να πάρει βράση. Λοιπόν, βάζουμε το κρεμμυδάκι μας, τα καρότα, μπορούμε βέβαια να βάλουμε και άλλη καρότα αν θέλουμε κι άλλο θέλουν. Εγώ τα βάζω μόνο για να μην είναι έντονη η μυρωδιά του κοτόπουλου μέσα. Όχι, αλλά το πιπέρι. Έλα μου εδώ. Μάλλον θα βάλω λάθη τέτοιο που δείξαμε αυτό. Ό,τι θες, ό,τι βάζεις. Αλατάκι. Πιπέρι. Και χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά μας. Οπότε το πάμε στο μέτριο περίπου. Πιο πάνω από το μέτριο. Με maximum το 9 το έχω πάει στο 7. Okay. Εντάξει, για πόσο Ναι. περίπου ώρα το βράζουμε. Ανάλογα από τώρα πόσο και πόσο παλιό που λέμε εμείς, μπορεί να βράσει τη μια ώρα, μπορεί να χρειαστεί παραπάνω, το βλέπεις, το τσεκάρεις πόσο είναι μαλακό το κοτόπουλο. Προσθέτουμε καθόλου νερό να δούμε ότι αν χρειάζεται. το χαμηλώσουμε έτσι και το έχουμε σκεπασμένο, συνήθως δεν χρειάζεται. Τώρα αν εμείς το έχουμε λίγο πιο δυνατά τη φωτιά,
Έχουμε μεγαλύτερη απώλεια σε υδατμούς, οπότε εκεί θα προσθέσουμε νερό. Θα το ξατσεκάνουμε ούτως ή άλλως το 20 λεπτό για να δούμε. Τέλεια. Λοιπόν, θα βάλουμε το ρύζι εδώ μέσα και θα το βάλουμε στο νερό. Θέλουμε να μείνει μισή ώρα στο νεράκι το ρύζι. Η αναλογία είναι 2 μέρη κίτρινο ρύζι και 1 μέρος ρύζι γλασέ. Εγώ έχω αυτή τη φλιτζάνα που μετράω. Μία τέτοια φλιτζάνα είναι γύρω στις 2 μερίδες πλάς. Οπότε για μας σήμερα θα βάλω 2,5 κίτρινο, μάλλον 3 κίτρινο γιατί είμαστε και καλοπαγάδες. Παραλίγο. Και μία τάκι γλασέ. Μισό λεπτό. Βάζουμε νερό, θα τα αφήσουμε 20 λεπτά. Να σκεπαστεί το νερό ίσα ίσα ή... Ναι, να έχει νεράκι μπόλικο το ρύζι μέσα. Τα αφήνουμε έτσι 20 λεπτά, μετά θα χύσουμε το νερό 1, 2, 3 φορές μέχρι να μην βγάζει καθόλου άμυλο στο ρύζι το νερό του. Ερχόμαστε εδώ να ελέγξουμε την κατσαρίδα μας. Μισό λεπτό. Λοιπόν, βλέπουμε εντάξει, το κουτουμπουλάκι δεν είναι έτοιμο ακόμα. Έχει νεράκι. Χαμηλώσαμε λίγο ακόμα, το πήγαμε στο 6 και τα αφήνουμε σκεπασμένο να στηρίζει το βάζι. Ωραία. Οπότε θα είμαστε σε 20 λεπτά πάλι για να δούμε το... Ναι. Φτιάξουμε το ρύζι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, έχει περάσει μισή ώρα. Τώρα τι κάνουμε, αδειάζουμε λίγο νεράκι. Κάνουμε 2, 3, 4 φορές να φύγει. Θα δούμε τώρα ότι δεν θα βγάζει, δεν θα σπρίζει το νερό. Μέχρι το νερό να είναι διαφανές. Να το τώρα βάζουμε και δεν έχει. Ναι. Τελείως διαφανές θα γίνει, απλά δεν έχει τόσο πολύ, έχει φύγει το πολύ άμυλο. Το αφήνουμε να στραγγίσει καλά και σε λίγο θα το βάλουμε για το κουλαφάκι μας. Λοιπόν, εμάς το κοτόπουλο είναι χωριάτικο. Θα το δούμε και αργότερα, το ζουμάκι έχει λιπάκι και το κοτόπουλο, αν πάρουμε κοτόπουλο που δεν είναι χωριάτικο, δεν έχει βγάλει έτσι ζουμί ωραίο δυνατό, μπορούμε να προσθέσουμε ένα κύβο κνόρ κοτόπουλο την ώρα που βράζει και λίγο ελαιόλαδο την ώρα που βράζει το κοτόπουλο, οπότε έχουμε ενισχύσει έτσι το ζουμί. Είναι έτοιμο, σβήνουμε τη φωτιά και θα σουρώσουμε για το ρύζι. Μία φλιτζάνα ρύζι, 3 φλιτζάνες ζουμί πάει. Εμείς έχουμε βάλει εδώ 4 φλιτζάνες ρύζι, οπότε πρέπει να μετρήσουμε 12 φλιτζάνες ζουμάκι. Αν είναι να φάμε κατευθείαν, βγάζουμε το κοτόπουλο, το βάζουμε σε πιατέλα και μετά θα το ζουμί. Εμείς επειδή έχουμε τώρα να το κρατήσουμε λίγο ζεστό ακόμα το κοτόπουλο, δεν θα το αλλάξω σε πιατέλα εγώ. Θα μετρήσω το ζουμάκι έτσι. Ένα.
Τώρα γιατί τρία που φτάνει μια φλιτζάνα. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει 9 εμείς. Το ζουμάκι έχει τελειώσει. Κλείνουμε την κατσαρόλα για να το διαστηρίσουμε ζεστό και συμπληρώνουμε με νερό. Η αναλογία πόσο πάει στο νερό? Μία φλιτζάνα ρύζι αντιστοιχεί με 3 τέτοια νερό. Με ό,τι μετρήσουμε το ρύζι, μετράμε και το νερό. Εδώ είχαμε βάλει 4, άρα μετρήσαμε 12. Τώρα, σε αυτό το στάδιο, αν είναι να ψήσουμε επί τόπου το ρύζι, το βάλουμε. Αν θέλουμε να το καθυστερήσουμε μισή ώρα ή μία ώρα, δεν το βάζουμε ακόμα να βράζει. Εδώ έχουμε το κοτόπουλο που θα μείνει ζεστό μέσα στην κατσαρόλα. Έχουμε αφήσει 2 δαχτυλάκια ζουμάκι μέσα στο κοτόπουλο ίσα ίσα και βάζουμε μετά το ρύζι εμείς όποτε θέλουμε. Το βάζουμε. Το ανάβουμε στο δυνατό. Θα πάρει γρήγορα βράση. Πρέπει να πάρει βράση για να ρίξουμε το ρύζι. Οπότε θα σκεπάσουμε την κατσαρόλα και θα περιμένουμε λίγο. Προσθέτουμε λίγο αλατάκι. Ρίχνουμε το ρύζι. Φεύγουμε. Τώρα το έχουμε στο δυνατό. Μόλις πάρει βράση με το ρύζι, χαμηλώνουμε τη φωτιά. Θα ξανανεκατέψουμε. Θα το χαμηλώσουμε στο 7 και θα μισοπλήσουμε την κατσαρόλα. Ανάλογα πόσα άτομα είναι και πόσο ξενό το θέλεις. Ο καθένας ούτως ή άλλως μπορεί να προσθέσει στο ρύζι του μετά. Ανάλογα πόσο ζουμερό είναι το λεμόνι. Εμάς εδώ είναι τα δικά μας λεμόνια, βγάζουν πολύ χυμό. Οπότε βάζω 2 μεγάλα. Και όποιος θέλει μετά προσθέτει. Θα το δοκιμάσουμε και λίγο πριν το κατεβάσουμε. Μας αρέσει να έχει μπόρικο λιμονάκι. Για να ξαναδείξτε. Τώρα να βγάλουμε και τα κουκουτσάκια. Το μυστικό και βάζουμε το γλασέ μέσα είναι ότι έχουμε το κίτρινο ρύζι, οπότε είναι το πιλάφι μας πιο σπιρωτό, αλλά το γλασέ το κάνει έτσι και χυλώνει και ελαφρώς μέσα και δίνει πολύ πιο ωραία γεύση και υφή την ώρα που τρως το πιλάφι σου. Το ακούσατε εδώ, σαν αποκλειστικότητα. Είναι μυστικό. Στην Κρήτη το χρησιμοποιούν. Step by step. Νεράκι. Θα προσθέσουμε το λεμονάκι μας. Το δοκιμάσαμε ξανά με το αλατάκι. Το αφήνουμε λίγο ακόμα. Και θα το αφήσεις να πιει το ζουμί του όλο ή θα το αφήσεις λίγο σαν... Θα έχει μείνει λίγο το ζουμάκι να το δεις. Τους άλλους γίνεται σαν ριζότο λόγω του
για όλο το λίγο που μου βάλει αυτό το λίγο του ριζού που μου βάλει μέσα. Αλλά θέλει χαμηλή θερμοκρασία και αυτό όπως βλέπεις. Λιώσει το κοτόπουλο, βλέπεις, δεν μπορεί να το πιάσεις. Τόσο λιωμένο και έτσι που του κάνεις, διαλάει το κομμάτι, όλες το. Τόσο ωραίο είναι. Εγώ να δοκιμάσουμε λίγο το αλάτι. Λίγο αλατάκι. Άλλοι το θέλουν ακόμα πιο βαρύ. Εγώ το θέλω να είναι λιπαρό, αλλά όχι πάρα πολύ λιπαρό. Ανάλογα πώς το τρώει ο καθένας. Κάποιος εδώ μπορούσε να συμπληρώσει λάδι. Δεν συμπληρώνω λάδι, δεν το θέλω. Το θέλω τόσο όσο. Ανάλογα το πόσο βαρύ θέλει κάποιος. Μπορεί να πετύχει κοτόπουλο ντόπιο, χωριάτικο και να αρχίσει να το μοιράζει στο ζουμί μισό-μισό, γιατί έχει πολλά λιπαρά το κοτόπουλο. Ανάλογα τα λιπαρά. Εδώ τώρα το σβήνουμε και το αφήνουμε στο μάτι του καίει ακόμα λίγη ώρα. Και το κάτω μας λέγεται κότα βραστή με πιλάφι. Ναι. Θα το αφήσουμε τώρα έτσι. Θέλει λίγο να κάτσει, λέμε εδώ στην Κρήτη. Θα πάρω πετσέτα καλή. Θα βάλω μια πετσετούλα έτσι και το καπάκι από πάνω. Θα τα αφήσουμε 5 λεπτάκια και μετά είναι έτοιμο για σερβίρισμα. Δεν είναι μία μερίδα αυτό, μην τολμάξει ο κόσμος. Όχι, βάζουμε ένα.
Ένα στο 4, ένα πιλάφι στο 4 έφτασε. Εδώ τώρα. Μια χαρά είναι. Εντάξει, αυτό είναι από το λεμονάκι. Οπότε είμαστε έτοιμοι, έτσι. Είμαστε έτοιμοι. Στην κότα, το μόνο που είναι το σερβίρ. Ωραία.